20-40. Εκεί δηλαδή, γιατί έπρεπε να το προσέξει και έφαγε το μείον και παραλίγο να πέσει η Nottingham Forest. Δηλαδή με το μείον στους βαθμούς που έφαγε. Δηλαδή όλα αυτά είναι προσεκτικά. Πάντως δεν συνδέεται καθόλου τα έσοδα του Ολυμπιακού με αυτά που βάζει ο Μαρινάκης στην ομάδα. Είτε αρέσει είτε δεν αρέσει. Μόνο τα συμβόλαια τα οποία δίνει, μόνο το ρόστερ που έχει, μόνο το χωρίς Ολυμπιακός, στην πραγματικότητα να είναι ούτε Champions League τα τελευταία χρόνια ούτε τίποτα, έτσι. Αυτή είναι η απάντηση. Δεν συγκρίνεται το ένα με το άλλο και φυσικά είναι το κύπελο, το Conference League αυτό το ανώτερο. Από μια απλή συμμετοχή στο Champions League. Θα συμφωνήσω με το ξεκίνημα και την κατάληξη της τοποθέτησής σου. Ότι είναι εντελώς διαφορετικό να πάρεις ευρωπαϊκό τρόπαιο και θα διαφωνήσω με αυτό που είπες, δηλαδή το υποτιμητικό έστω και το Conference είναι ευρωπαϊκό τρόπαιο. Βεβαίως και είναι. Και μάλιστα για την Ελλάδα, τώρα κόλλησαν όλοι με εκείνο το τέτοιο του Καραπαπά. Ας πρόσεχε φίλε. Εντάξει, ναι, αυτό όμως, να σου πω κάτι. Δεν μπορεί τώρα ένα τιτίβισμα, πώς τα λένε αυτά, του Καραπαπά, δηλαδή να δεσμεύει έναν ολόκληρο Ολυμπιακό. Δηλαδή όταν θες λίγο και να πειράξεις τον αντίπαλο, δηλαδή στην προκειμένη περίπτωση να πειράξεις τον ΠΑΟΚ και όλα αυτά, δεν έγινε τώρα Milko Cup το Conference League, επειδή τώρα το έγραψε σε ένα τιτίβισμα θέλοντας προφανώς να τρολάρει λίγο τα του ΠΑΟΚ τότε που έφτανε στους 8 του Conference League του Καραπαπάς, σημαίνει ότι ολόκληρος ο οργανισμός Ολυμπιακός δεσμεύεται τώρα από ένα τιτίβισμα ενός τελέχους του. Δεν γίνεται τώρα αυτό το πράγμα. Έτσι. Δηλαδή αν έβγαινε μαζικά ο Ολυμπιακός να αποδομήσει ένα τέτοιο πράγμα, είτε με ανακοινώσεις, είτε μπλα μπλα, τούτο το άλλο, ξέρω και τα να το καταλάβω. Δεν περισσεύει κανένα ευρωπαϊκό κύπελο για καμιά ευρωπαϊκή ομάδα. Αυτή τη στιγμή αυτό που κατέκτησε ο Ολυμπιακός είναι το κορυφαίο από όσα έχει κατακτήσει. Κορυφαίο. Δηλαδή είναι πιο περίπου θέση στη βιτρίνα με τα τρόπαια που έχει ο Ολυμπιακός. Έτσι είναι τώρα.